Πάμε λοιπόν να καλησπερίσουμε σε αυτό το σημείο τον κύριο Γιώργο Φίλινη, διδάκτορ γεωπολιτικής, καθηγητής ευρωπαϊκών θεμάτων. Καλησπέρα σας, σας ευχαριστούμε θερμά που είστε μαζί μας απόψε για να δούμε τι είναι αυτό που οδηγεί τον Πούτιν, να βάλουμε και στο επίκεντρο και την αντίδραση της Δύσης που αποτελεί όμως δίκοπο μαχαίρι, να δούμε πώς μπορούν να αποκωδικοποιηθούν, αν μπορούν φυσικά οι επόμενες κινήσεις του Ρώσου Προέδρου, να τα βάλουμε όλα στο κάδρο. Ένα πρώτο σχόλιο όμως θα ήθελα από εσάς ξεκινώντας αναφορικά με τα όσα ακούστηκαν νωρίτερα. Καλησπέρα κυρία Σαλαπάτα, καλησπέρα και στον κύριο Σαχίνη, ευχαριστώ για την πρόσκληση. Λοιπόν, κοιτάξτε να δείτε, αυτά που είπε ο κύριος Biden αυτή τη στιγμή δεν μας είπε κάτι διαφορετικό από αυτό το οποίο περιμέναμε. Άρα λοιπόν περνάμε, όπως είπε και ο Γιώργος Σαχίνη, σε μια νέα ψυχροπολεμική εποχή. Αυτό το οποίο μας θύμισε τη ρίση του κυρίου Μπους, όποιος δεν είναι μαζί μας είναι εναντίον μας, φαίνεται λοιπόν ότι για ακόμα μια φορά χρησιμοποιείται από Αμερικανό πρόεδρο. Τότε ο Ρεπουμπλικανός πρόεδρος μίλησε για το πόλεμο απέναντι στην τρομοκρατία. Τώρα όμως μιλάμε για έναν πόλεμο απέναντι στη μεγαλύτερη πυρηνική και μία από τις μεγαλύτερες συμβατικές δυνάμεις στον πλανήτη, δηλαδή τη Ρωσία. Καθώς και όπως καταλαβαίνετε, δεν είναι μόνο η Ρωσία στο συγκεκριμένο θέμα, γιατί το όποιος δεν είναι μαζί μας είναι εναντίον μας συμπεριλαμβάνει προφανώς και όλες τις χώρες του συλλόγου, του Συμφώνου Συλλογικής Ασφαλείας της Ρωσίας, οι οποίες κατά βάση είναι το ΝΑΤΟ της Ρωσίας, συμπεριλαμβάνει ίσως και την Κίνα, διότι η Κίνα, όπως είδατε, δεν ήταν και υπέρ των ΗΠΑ με τις δηλώσεις της σήμερα το πρωί. Κατά συνέπεια, συνυπογράφω κι εγώ αυτό που είπε ο Γιώργος ο Σαχίνης και αυτό το οποίο έλεγα και εγώ και εδώ αρκετές εβδομάδες αναφορικά με το ζήτημα και πριν το καλοκαίρι αναφορικά με το τι πάει να γίνει στην Ουκρανία, πως βαδίζουμε ολοταχώς προς ένα νέο ψυχρό πόλεμο όπου οι Ηνωμένες Πολιτείες θα οδηγήσουν την κατάσταση σε μια πολιτική διπλής ανάσχεσης, δηλαδή ταυτόχρονης ανάσχεσης της Ρωσίας και της Κίνας, αλλά για να συμβεί αυτό θα πρέπει οπωσδήποτε ο ομφάλιος ενεργειακός λόρος μεταξύ της Ρωσίας και της Ευρώπης να σπάσει, έτσι ώστε η Ευρώπη να πάει αναφανδόν και χωρίς αστερίσκους στην πλευρά της του αγγλοσαξονικού στρατοπέδου, έτσι ώστε να αναζωογονηθεί το ΝΑΤΟ στην Ευρώπη, να έχουμε την AUKUS συμφωνία στον Ειρηνικό, όπου θα την πλαισιάσουν και άλλες χώρες, και να οδηγηθούμε λοιπόν ένα νέο ψυχρό πόλεμο, αν μπορούμε να το πούμε έτσι, ο οποίος θα είναι ακόμα μεγαλύτερος από τον προηγούμενο και ακόμα πιο επικίνδυνος, γιατί τότε υπήρχαν δύο στρατόπεδα, ενώ τώρα είναι ένας ψυχρός πόλεμος με δύο στρατόπεδα, αλλά σε πολυπολικές συνθήκες, όπου βρίσκονται και μεγάλες δυνάμεις, οι οποίες, όπως καταλαβαίνετε, πολύ πολύ εύκολα να αλλάξουν και στρατόπεδο, η μία με την άλλη. Τι πεδίο διαπραγμάτευσης υπάρχει επί της παρούσης, κύριε Φίλη? Κοιτάξτε να δείτε, πρώτα θα παγιωθεί η κατάσταση στο πεδίο της μάχης, δηλαδή στο δράμα που περνάνε οι άνθρωποι στην Ουκρανία, και με βάση τα αποτελέσματα επί του πεδίου της μάχης, νομίζω ότι θα πάμε και στο πεδίο της διπλωματίας, η οποία, όπως καταλαβαίνετε, θα έχει να κάνει με το διαμοιρασμό της Ουκρανίας, δηλαδή τα σύνορα της Ουκρανίας, τι ακριβώς θα μείνει στην Ουκρανία και τι ακριβώς θα περάσει στην Οβορούσια, δηλαδή τη Νέα Ρωσία ή ακόμα και στην ίδια τη Ρωσία. Εγώ τηρώ μεγάλες αμφιβολίες για το κατά πόσο η Ουκρανία, η καινούργια, εν πάση περιπτώσει το νέο κράτος της Ουκρανίας, θα έχει μέτωπο προς τη θάλασσα. Είναι ένα πάρα πολύ σημαντικό θέμα το οποίο θα πρέπει να εκτιμηθεί, γιατί διαφορετικά, όπως καταλαβαίνετε, η Ρωσία θα φτάσει και θα πάρει όλη τη Μαύρη Θάλασσα και μάλιστα υπάρχει και μία δυνατότητα της Ρωσίας πλέον να έχει κοινά σύνορα με την Υπερδνηστερία, δηλαδή την περιοχή της Μολδαβίας, η οποία είναι αυτονομημένη επί της ουσίας υπό τον έλεγχο της Ρωσίας. Άρα λοιπόν καταλαβαίνετε ότι οι Ρώσοι φτάνουν στον Προύθο, για να θυμηθούμε και την Ελληνική Επανάσταση, για μετά από πολλά χρόνια, και πλέον δημιουργείται ένα νέο σιδηρούν παρατεπέτασμα ανατολικότερα αυτού που υπήρχε, που δημιουργήθηκε το δεύτερο μισό της δεκαετίας του 40, αλλά σίγουρα το ίδιο υπαρκτό και με ακόμα πιο δύσκολες και περίπλοκες καταστάσεις, όπως είπαμε. Άρα, κύριε Φίλη, αν αυτή τη στιγμή ο πραγματικά χαμένος είναι ο κόσμος στην Ουκρανία, μακροχρόνια, με βάση αυτό που περιγράφεται, win-win τελείωσε στα πλαίσια της παγκοσμιοποίησης, μάλλον θα έχουμε lose-lose για όλους. Και τι εννοώ? Αν η Ρωσία μέχρι τώρα φώναζε ότι δεν θέλω στα πόδια μου το ΝΑΤΟ για λόγους ασφαλείας
της δικής μου χώρας, των δικών μου πολιτών, με την κίνηση που περιγράφεται, η Ρωσία είναι αυτή που φτάνει στα σύνορα με χώρες του ΝΑΤΟ. Φτάνει στη Βεσσαραβία, την Μπάρλε, ποτέ, και μετά είναι η Ρουμανία, χώρα μέλος του ΝΑΤΟ. Δεν φαίνεται να υπάρχει κανείς κερδισμένος σε μάκρος χρόνο. Είναι έτσι? Κοιτάξτε να δείτε, πιστεύω ότι αν πάει, επειδή τη Ρωσία δεν τη συμφέρει ένας ψυχρός πόλεμος, για δύο λόγους. Ο πρώτος είναι ότι έχει μικρή οικονομία σε σχέση με τους υπολείπους. Άρα λοιπόν, αν δεχτούμε ότι είναι κάτι μεταξύ Ιταλίας και Ισπανίας σε μακροοικονομικά μεγέθη, ΑΕΠ κτλ., δεν μπορεί να αντισταθεί. Είναι σε έναν μαραθώνιο ψυχρού πολέμου. Αυτό που τη βολεύει είναι ένας πόλεμος σοκ και δέος για να μην δημιουργηθεί ψυχρός πόλεμος. Από εκεί και ύστερα, εάν πούμε ότι συνασπιστεί με την Κίνα, μπορείτε πολύ εύκολα να καταλάβετε και να καταλάβουμε όλοι ότι μέσω μακροπρόθεσμα στη σχέση Ρωσίας-Κίνας, λόγω οικονομίας και μεγεθών, η Κίνα θα είναι ο ισχυρός και η Ρωσία θα είναι ο δεύτερος. Προφανώς προσέχουμε τι λέμε, διότι μιλάμε για μια τεράστια πυρηνική δύναμη τη Ρωσία, έτσι. Αλλά σε ένα πόλεμο που δεν θα έχει πυρηνικό αποτύπωμα, αλλά θα έχει γεωοικονομικό και γεωπολιτικό, η Ρωσία θα, νομίζω ότι θα είναι σε πολύ δύσκολη θέση σε αυτή την περίπτωση. Πάμε λίγο να αγγίξουμε και την παράμετρο της Τουρκίας, να δούμε λίγο τι θα κάνει με τα στενά του Βοσπόρου, γιατί είναι ένα θέμα και αυτό. Η Άγκυρα άφησε ανοιχτό το ενδεχόμενο να τα κλείσει. Κυρία Σαλαπάτα μου, έχουμε μιλήσει για τα στενά του Βοσπόρου σε άλλες περιπτώσεις, εδώ και τουλάχιστον ένα-δύο χρόνια. Δυστυχώς επιβεβαιωνόμεθα, το πρώτο πράγμα το οποίο θα γινόταν σε μια τέτοια κρίση ήταν τα στενά του Βοσπόρου. Λοιπόν, εάν η κατάσταση δεν τελειώσει στις επόμενες ώρες και 24 ώρα και τραβήξει, εδώ είναι το ζήτημα που θα αρχίσουν να μαζεύονται στην περιοχή διάφοροι, γιατί θα δουν ότι υπάρχει, εν πάση περιπτώσει, πιθανότητα να σταματήσει η Ρωσία, να τη σταματήσει ή οτιδήποτε. Και εκεί λοιπόν η Τουρκία θα πρέπει να λάβει θέση. Είτε θα είναι με τον αστιφύλαξ είτε με τον χωροφύλαξ. Με τον αστιφύλαξ και τον χωροφύλαξ μαζί, όταν ο αστιφύλαξ με τον χωροφύλαξ πολεμάνε, αποκλείεται. Κατά συνέπεια λοιπόν, η πιθανότητα να ζητήσει, όπως ζήτησε η Τουρκία το 1940 για να μπει στον πόλεμο από τον Winston Churchill, νησιά του Ανατολικού Αιγαίου, τα Δωδεκάνησα, την Κύπρο κτλ., είναι πολύ πολύ μεγάλη, όπως καταλαβαίνετε. Άρα λοιπόν θα πρέπει εμείς να είμαστε έτοιμοι για πάθη, για πάν ενδεχόμενο, και να κάνουμε ξεκάθαρο σε φίλους και εχθρούς ότι μια τέτοια περίπτωση δεν πρέπει καν να τους περνάει από το μυαλό.